Έχετε άποψη περισσότερη, καλή ή κακή, είναι δικό σας θέμα. Όμως, εδώ υπήρξε μια εξέλιξη που μας τσίγκλισε, αν θέλετε, να το φέρουμε στο δελτίο του ΑΡΤ. Ήταν η εξέλιξη μιας δικαστικής υπόθεσης, όπου βγήκε μια απόφαση, η οποία απόφαση αυτή ήταν αθωτική. Και λέμε τώρα, όπου υπάρχει καπνός, υπάρχει φωτιά. Και ο καλεσμένος είναι φωτιά. Αρτέμις Ώρας. Δεν έχω να πω τίποτα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας καλωσορίζω στο δελτίο. Και ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους τους συνέλληνες. Συνέλληνες οι οποίοι βλέπετε έτσι, τι γίνεται, Big Brother, εφορίες, το ένα το άλλο, αλλά αυτά είναι θέματα που δυστυχώς ή ευτυχώς θα τα φάμε στο κεφάλι που λέμε. Λοιπόν, θα σας πω την αλήθεια, επειδή είμαι ειλικρινής και ξέρω ότι είστε και εσείς ειλικρινείς. Δεν είχα ασχοληθεί με το θέμα. Όμως, τέλη του μήνα υπήρξε μια απόφαση σε ένα δικαστήριο, η οποία ήταν υπέρ σας. Ναι. Ασχέτως πως την αξιολογεί ο καθένας, δεν με ενδιαφέρει αυτό, εγώ μένω στην ουσία. Ήταν υπέρ σας. Και λέω εγώ, περίμενε. Για να είναι υπέρ το δικαστήριο σε μια απόφαση, κάτι συμβαίνει εδώ. Κάτι γίνεται. Είπατε μια λέξη. Ασχέτως το πώς το βλέπει ο καθένας. Όχι, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Εντάξει, αρχικά προσπαθούμε να το δούμε αντικειμενικά, έτσι. Ναι. Όχι. Ο καθένας το αξιολογεί, αλλά αντικειμενικά το δούμε. Έγινε ένα δικαστήριο, βγήκε μια απόφαση, είναι υπέρ σας. Πώς θα το κάνουμε? Ο καθένας, δεν υπάρχει ο καθένας στην Ελλάδα. Όταν είμαστε όλοι Έλληνες, ή τουλάχιστον και ακόμα και αυτοί που δεν είναι Έλληνες, ζουν στην Ελλάδα, βλέπουν τα προβλήματά της και θέλουμε να ζήσουμε, αν το θέλετε, όλοι οι άνθρωποι το ίδιο. Όλοι οι άνθρωποι θέλουμε τη δημιουργία, την ασφάλεια, την ελευθερία. Αλλά το να μην σκέπτεσαι τι λες ή το να είσαι στοχευμένα εγκάθετος γιατί εξυπηρετείς όλα τα συμφέροντα είναι μια άλλη διαδικασία. Και θα σας πω το εξής. Ναι, μα δεν ήταν μια απλή υπόθεση, δεν ήταν μια απλή υπόθεση. Ήταν μια υπόθεση που ο κύριος Γεωργιάδης Άδωνης, ο οποίος προσωπικά δεν τον ξέρω, αλλά ασχολήθηκε και πήρε το κομμάτι της κυβέρνησης, δηλαδή την αποστολή που του έδωσε η κυβέρνηση, για να σκοτώσει και να εξοντώσει τα 600 δισεκατομμύρια, τα οποία δεν ήταν μια. Ήρθε κάποιος και είπε: έβαλα 600. Τα καταθέσαμε πρώτα στην ελληνική δημοκρατία σε πολύ εξειδικευμένους λογαριασμούς, σε τράπεζες. Πήραμε τις εγκρίσεις από το αμερικάνικο δημόσιο. Και αν μη τι άλλο, ξέρετε, είναι μια τεράστια χώρα. Μα και η Ελλάδα. Αν 600 δισεκατομμύρια ή 6 δισεκατομμύρια ήταν ελληνικά ομόλογα στην Αμερική, αντιλαμβάνεστε τώρα, και υπήρχε κάποιος που ήταν σε κάποιο κανάλι αμερικάνικα, ότι που έλεγε: έχω 6 ή 60 δισεκατομμύρια ελληνικά ομόλογα. Θα είχε γίνει χαμός από την Ελλάδα, από τα Υπουργεία Εξωτερικών, από το Υπουργείο Οικονομικών, αν είναι αλήθεια, αν είναι οτιδήποτε. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν όταν μιλάμε για 600 δις, και δεν είναι 600 όπως είπαμε. Και ας θυμηθούν οι τηλεθεατές, ή ακόμα και οι εγκάθετοι, αν το θέλετε. Είναι 2.300.875, τα οποία είναι συγκεκριμένο συμβόλαιο με το κράτος της Αμερικής. Ό,τι και αυτό και αν είναι δυνατόν τώρα ο τηλεθεατής να γίνει είτε χειρούργος, είτε πολύ εξειδικευμένος, είτε finance. Δεν είμαστε εδώ για να εκπαιδεύσουμε τον πολίτη στην εξειδίκευση των τεράστιων οικονομικών. Και να σας πω την αλήθεια, μιλώντας με τους πολίτες τα τελευταία 3 χρόνια, έχουν μπει στο τρυπάκι, γενικά δηλαδή, έχουν αποκτήσει γνώσεις αναγκαστικά οι άνθρωποι λόγω των πολιτικών που ακολουθούν. Αλλά εγώ θέλω να το πάρουμε το θέμα από την αρχή. Όχι, θέλω για να τοποθετηθώ. Ναι, παρακαλώ. Άρα λοιπόν ένα τέτοιο δικαστήριο που εγώ έκανα όλα αυτά τα πράγματα και ενημέρωσα όλη μου την κυβέρνηση, ενημέρωσα την κυβέρνηση της Ευρώπης, αν το θέλετε, ενημέρωσα το ΔΝΤ, γιατί ανήκουμε πάνω από το Σύνταγμά μας στη σύμβαση τη δανειακή. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Οι πολιτικοί μας μας έβαλαν πάνω από το Σύνταγμα ένα συμβόλαιο του ΔΝΤ. Άρα, εκ των πραγμάτων, έπρεπε να ενημερώσω και την κυρία Λαγκάρτ και τον κύριο Μπαρόζο και όλους. Το έκανα επίσημα, όχι ανεπίσημα. Ενημέρωσα τους φορείς μου όλους. Ο φορέας μου είναι ο Άριος Πάγος, όλα μου τα πολιτικά κόμματα. Ενημέρωσα την Τράπεζα της Ελλάδος, τους πάντες. Άρα και μετά είπα: ναι, κύριε, η ελληνική δημοκρατία, δηλαδή ο λαός μου, έχει 600 δισεκατομμύρια. Είχα δικαίωμα να το κάνω. Από τότε λοιπόν ο κύριος Γεωργιάδης ήταν το κομμάτι της κυβέρνησης, γιατί δεν ενθυμούμε κάποιον άλλο πολιτικό άντρα που θα έπρεπε να έχει πολεμήσει εναντίον μας. Ίσα-ίσα δηλαδή και ο Υπουργός Οικονομικών, θεσμικά αν το θέλετε, μου έχει απαντήσει επίσημα με μια απάντηση ότι βεβαίως, κύριε Σόρα, έχω ετοιμάσει 3 μου υπηρεσίες: την υπηρεσία εξωτερικού χρέους, την υπηρεσία, το Γενικό Λογιστήριο του κράτους και την Τράπεζα της Ελλάδος. Ένα λεπτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το έχουμε αναρτήσει, βέβαια. Είμαστε τόσο θυμωμένοι. Σας έχει δώσει απάντηση στην ουσία ο Υπουργός Οικονομικών,
ότι ερευνάει το θέμα. Αν καταλαβαίνω καλά. Ότι 3 υπηρεσίες το όχι ερευνάει, δεν υπάρχει να ερευνήσεις. Ναι. Τάχεις δεν τάχεις. Έχει επιληφθεί του θέματος. Σωστά. Και έχουμε ενημερώσει και τον πρόεδρο της Βουλής. Μάλλον θα έχουμε ενημερώσει τους πάντες, αλλά έχουν απαντήσει ο πρόεδρος της Βουλής και ο Υπουργός Οικονομικών. Για να απαντήσει ο Υπουργός Οικονομικών, και ο κύριος Νικολόπουλος το είπε, λέει, για να απαντάει ο Υπουργός Οικονομικών, δεν απαντάει ούτε σε τρέλο ούτε σε αφαιρεμένο. Σωστά, έχει παραλάβει φάκελο. Ο φάκελος μου έχει μέσα τα πάντα. Πέραν που τον έχω εδώ, πέραν που είναι κατατεθειμένος παντού, αλλά και στη μήνυση στους 302 που έκανα, έχω ήδη καταθέσει όλα τα πάντα. Έχουν όλα τα πιστοποιητικά. Με αποτέλεσμα, βλέπουμε λοιπόν ότι κατηγορήθηκα για διασπορά ψευδών ειδήσεων, για ανησυχία του κόσμου και του κοινού και για κατάλυση πολιτεύματος. Από πού και ως πού να το συζητήσουμε. Άρα λοιπόν είναι πολλά πράγματα. Όμως το κεντρικό δικαστήριο και η κατηγορία είναι ότι διασπείρω ψευδές ειδήσεις έναντι των 600 που δεν τα έχω. Άρα δεν υπάρχει και συζητάω ότι δολίως ανησυχώ τον κόσμο και θέλω κάτι απότερο. Απότερο δεν θέλω. Άρα εγώ δεν έχω κόμμα και δεν ξέρω γιατί με πολεμάνε εμένα τα κόμματα. Ποιος μπορεί να πολεμήσει με μένα? Δηλαδή, μέσα στα κόμματα δεν είναι Έλληνες. Δεν θέλουν αυτό που θέλω κι εγώ. Μήπως ζήτησα από τα κόμματα, από την πολιτεία μου, από την κυβέρνηση, από οποιονδήποτε κάτι? Του ζήτησα δάνειο, του ζήτησα να αγοράσω γη, μια δέκο ή οτιδήποτε? Ζήτησα κάποια χάρη? Παρά μόνο πάρτε τα, γιατί αυτό, και το ξέρετε, ζήτησα όμως λογιστικό έλεγχο της χώρας μου. Αν μη τι άλλο, η Τρόικα για 30 δισεκατομμύρια μας έλεγξε τη χώρα, μας έβγαλε ότι είμαστε διεφθαρμένοι τεμπέληδες και θα τους κόψω το κεφάλι για αυτό που είπανε. Ποια? Το δεν ήταν η ΤΑΦ. Καλά, αυτά ήταν. Εντάξει. Ακούστε έτσι, και για 30 δισεκατομμύρια μου βάλανε τη χώρα. Είδαμε ότι υπάρχουν ψευδή στοιχεία. Και προσέχτε, ο κύριος Γεωργίου, πλαστογραφημένα στοιχεία 10 και 10%. Αλλά μία φορά. Αφού τελικά ζούμε μέσα στο ψέμα. Μας έχουν πει τόσα ψέματα. Γιατί άλλο ένα? Και πόσες φορές μου έχεις πει ψέματα? Και πόσες φορές έχεις αλλοιώσει τα στοιχεία? Αλλά εν πάση περιπτώσει, ήρθα εγώ εδώ πέρα και λέω: βάζουμε τα 600 να κάνουμε ένα ταμείο. Να κάνουμε έναν έλεγχο, να δούμε τι συμβαίνει. Γιατί αυτή η χώρα είναι δικιά μου, αυτό το έθνος είναι δικό μου και το ελέγχω εγώ. Και θα ελέγξουμε τι γίνεται. Πώς θα ελέγξουμε λοιπόν αυτή την κατάσταση? Με 600 δις. Ωραία. Χρειάζεστε παραπάνω, κύριε? Θα σας δώσουμε όσα χρειάζεστε. Τι χρειάζεστε? Άρα λοιπόν σήμερα είμαστε εδώ και έφυγε μια κατηγορία από πάνω μας ότι τελικά τα έχει ο κύριος Σόρας. Βεβαιωθήκανε λοιπόν. Δεν ήθελε κανένας να κερδίσει αυτή τη δίκη. Από όλα τα συστήματα, από τα δόγματα, από τα κόμματα και από όλα τα χρώματα. Και πώς να κερδίσω μια δίκη εγώ μέσα ενάντια σε ένα σύστημα? Όταν μόνο έμαθα ότι ο πρόεδρος, το όνομα του προέδρου δεν το ξέραμε, ανακοινώθηκε την τελευταία μέρα και δεν ήταν ένα, ήταν 14. 14 ονόματα περιμένανε ποιος θα δικάσει. Αλλά πώς θα δικάσεις κάποιον? Αλλά πώς θα δικάσεις κάποιον όταν έρχεται ο λογαριασμός του και λέει η ίδια η Μόντρα του σφραγισμένο έγγραφο: ναι, κύριε, έχει τα ομόλογα εδώ. Ναι, ο Κοστούντιαλ τα έχει βάλει. Ναι, και έχω 2 confirmation από το αμερικάνικο δημόσιο που πρέπει να ενημερώνω πού τα πάω. Άρα λοιπόν απέναντί μας στο δικαστήριο θα πρέπει να ήταν ένας υπουργός οικονομικών, όπως μου έχει απαντήσει κιόλας, και έχουν περάσει 8 μήνες και δεν έχει καν βγάλει ούτε ένα πόρισμα να πει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ψεύτης, δεν τα έχει, δεν είναι καλά, να ξέρουμε κι εμείς τι θα κάνουμε με την Αμερική. Ωραία. Από εδώ θέλω να ξεκινήσω. Αυτό το τελευταίο το θεωρώ πολύ σημαντικό στοιχείο, κύριε Σόρα. Σήμερα δηλαδή, πρέπει να ήταν και τον προκαλώ και προκαλώ. Όχι προκαλώ. Το θεωρώ πολύ σημαντικό. Τον Υπουργό Οικονομικών. Που είναι υπεύθυνος. Εγώ δεν θα πάω στον Υπουργό Εσωτερικών, γιατί σε την περίπτωση μου δεν είναι υπεύθυνος ο Υπουργός Εσωτερικών. Είναι ο Υπουργός Οικονομικών, είναι ο κύριος Προβόπουλος, το Γενικό Λογιστήριο του κράτους και όλοι οι αρμόδιοι φορείς και θεσμοί. Θα ήθελα όμως μέσα στη Βουλή μου, που είναι το ανώτατο όργανο του κράτους, είναι η Βουλή, ή αν κάνω λάθος, δεν ψεύδομαι. Και θα έπρεπε σήμερα η Βουλή μου να πει: βεβαίως όλοι μαζί, όχι να εξετάσουμε. Ξέρετε κάτι, το νομικό κομμάτι των ομολόγων έχει τελειώσει. Έχει μείνει μόνο το εισπρακτικό. Τώρα αυτά τα πράγματα που λένε κάποιοι εγκάθετοι να ελέγξουμε, τι να ελέγξετε? Αφού σου έχουμε 2 confirmation από την Αμερική. Να σας πω και μια είδηση. Ακούστε κάτι, κύριοι. Είναι σημαντικό και αυτό που λέω. Επειδή εγώ ό,τι λέω, όχι μόνο δεσμεύομαι και το αποδεικνύω, αλλά είμαι σε τέτοιο πόλεμο με όλους τους απέναντι, όλους εκτός από τον ελληνικό λαό. Αυτό που θα πω λοιπόν, δεν θα βγει κανένας να πει ότι δεν είναι έτσι. Και ό,τι έχω πει δεν το έχει αμφισβητήσει κανένας θεσμός ή κανένας, αν το θέλετε, αξιωματούχος. Βγαίνουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι ή κανένας, η ανυπαρξία ή οι αποστολές των εγκάθετων και λένε ο καθένας το κοντό του και το μακρύ του. Αν είναι δυνατόν τώρα να μιλάνε σε μένα
η ζωώδη κατάσταση του συστήματος. Αλλά αν το σύστημα έχει τόσους απλούς ηλίθιους μηχανισμούς, δεν καταλαβαίνω, δεν είναι δυνατό. Είμαι πιο δυνατός εγώ και να το λιώσω. Αν το σύστημα έχει τόσους ηλίθιους μηχανισμούς, θα το λιώσω το σύστημα. Εγώ επειδή. Αφήστε να σας πω την είδηση λοιπόν, που σας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Για πείτε μου, σας παρακαλώ. Το 2010 λοιπόν. Και ακούστε καλά τι σας λέω. Γιατί ξέραμε πολύ καλά και που πατάμε και που πάμε, γι' αυτό είπα. Δεν υπάρχει να γκρεμίσει κανένας τίποτα. Μέχρι το τέλος, κύριε, είναι τελειωμένα τα πράγματα. 2010 αρχές. 2010. Δηλαδή προ-μνημονίου, προ-Καστελορίζου, να το πω έτσι απλά. Ναι. Προ-Απριλίου. Ναι. Εντάξει, έχουν σημασία ημερομηνίες. Δικοί μας μηχανισμοί καταθέτουν ένα ίδιο ομόλογο από το ίδιο UCC, θα πούμε. Γιατί ξέρετε, το συμβόλαιό μας είναι αυτό που έχει σημασία. Δηλαδή, εμείς έχουμε ένα συμβόλαιο με το Αμερικάνικο Δημόσιο. Από εκεί και πέρα μπορούμε με δικαίωμά μας να βάλουμε να τα κόβει όποιος θέλει. Εσύ. Αύριο θα μπορούμε να βάλουμε σένα. Δεν έχει σημασία. Εμείς ορίζουμε ποιος θα τα κόβει. Και από εκεί και πέρα λοιπόν κόβουμε σε ό,τι μέγεθος θέλουμε τα ομόλογά μας. Το 2010 λοιπόν κατατίθεται 3 δισεκατομμύρια ένα ίδιο ομόλογο με UCC number, όπως είναι το δικό μας, στην Τράπεζα της Ελλάδος. Ακούσατε, κύριε. Στην Τράπεζα της Ελλάδος. Προφανώς έχετε έγγραφο γι' αυτό, έτσι. Υπάρχει. Όλα τα πρωτόκολλα. Και όχι μόνο έχω έγγραφα, έχω και την απάντηση με πρωτόκολλο της Τράπεζας της Ελλάδος. Που απαντάει ότι είναι αυθεντικό, είναι αυτό, είναι εκείνο, όλα καλά. Πώς γίνεται το 10 να είναι καλό, αλλά το 12 όταν έρχονται τα 600 δεν είναι καλά. Ας έρθει ο κύριος Προβόπουλος εδώ, ο οποίος έχω πάρα πολύ. Έχω και άλλα θέματα μαζί του. Και να εξηγήσουμε λοιπόν, γι' αυτό σας λέω. Στο δικαστήριο δεν χρειάστηκε να το βγάλουμε αυτό το στοιχείο. Για ποιο λόγο να βγει αυτό το στοιχείο, δεν χρειάστηκε. Αλλά να σας πω κάτι. Όπου θα χρειαστεί, θα βγαίνουν αυτά τα στοιχεία. Γι' αυτό λέω. Φέρτε μας κάποιους θεσμούς απέναντι να μας εξηγήσουν. Γιατί, κύριε, τι πρόβλημα έχει λοιπόν αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Να το πάρει. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Λοιπόν, είπατε ότι έχετε καταθέσει πλήρες φάκελο, λογικά με όλα τα στοιχεία. Ναι. Διότι αυτό που μας απασχολεί και τους τηλεθεατές που παίρνουν τηλέφωνο, μην νομίζετε, λένε ρε παιδί μου. Ωραία, υπάρχει ένας άνθρωπος και μια ομάδα που εκπροσωπεί που λένε αυτό το πράγμα. Δεν λένε, αποδεικνύουν και καταθέσανε. Ωραία. Το ελληνικό δημόσιο, αυτήν την άλλη. Εδώ και τόσο καιρό. Έχει παγώσει κόλαση. Γιατί παγώσει κόλαση. Είπατε κάτι πριν και το συγκράτησα. Γιατί εμένα μου αρέσει συγκρατώ. Έτσι, points που λένε οι φίλοι μας οι Αμερικανοί. Είπατε ότι έχετε καταθέσει ένα πλήρη φάκελο στο Υπουργείο Οικονομικών. Εκεί είναι λοιπόν όλα τα στοιχεία. Όχι μόνο. Στην Τράπεζα της Ελλάδος. Στην Τράπεζα της Ελλάδος. Και μέσω πρεσβείας. Ωραία. Ξανάρθηκε ο δικηγόρος μας, ξαναθέσαμε στον Κονάριο Πάγωμα και ο άλλος πάγος αυτό έκανε. Έκανε συσχετισμό. Λέει: δεν γίνεται τόσο να μας καταθέτει φάκελο. Ωραία. Και άλλοι να πάνε για ψευδές ειδήσεις. Συσχετίστε τα και τραβάτε σε δίκη. Άρα λοιπόν στη δίκη αθωώθηκα όσον αφορά. Και δεν ήταν δικιά μου η αθώωση. Η αθώωση ήταν δεδομένο για μας με αποτέλεσμα γιατί είχαμε όλα τα στοιχεία. Πώς θα τον δικάσεις αφού τα καταθέσει. Το λέει η τράπεζα, έχουμε φέρει χαρτιά από την τράπεζά μας, έχουμε τις αποδείξεις, κοστούντια, έχουμε τα CDR. Αν το θέλετε, η Ελληνική Βουλή θα πρέπει να μας πει τώρα, κύριε Στράτη, λέτε, σας παρακαλώ πολύ, αύριο το πρωί δεν ξέρουμε Μόντρεαλ και που είναι. Εμείς θέλουμε τα ομόλογα εδώ. Σας παρακαλώ πολύ, πρέπει τα ομόλογα να είναι εδώ. Σε μία μέρα δεσμεύομαι να είναι στην Ελλάδα. Και να εισπράξουν κατευθείαν τα χρήματα. Το ότι δεν τα εισπράττουν, Ωραία, τα συμπεράσματα είναι βεβαίως δικά μου γιατί εγώ ήξερα ποια είναι αυτά τα συμπεράσματα, αλλά να δούμε και τον πολίτη που μέχρι χθες κοιμότανε. Και να δούμε τελικά τι ορίζουμε σε αυτή τη χώρα μας, αν είναι δικιά μας, αν είναι η κυβέρνηση δικιά μας, πόσο δικιά μας είναι, για ποιον δουλεύει, πού είναι τα κόμματα, πού είναι η αντιπολίτευση. Εγώ μίλα και στην αντιπολίτευση, αν το θέλετε. Εγώ θα σας πω, όχι. Πέρα όλη η αντιπολίτευση έχει πάρει εξώδικο της υπόθεσης. Πέρα από τη δικαστική απόφαση. Εγώ θέλω να μείνω σε αυτό, το θεωρώ πολύ σημαντικό. Η Τράπεζα της Ελλάδος και το Υπουργείο Οικονομικών, και μιλάω για αυτούς τους δύο, γιατί θεσμικά, αν θέλετε, στα θέματα της οικονομίας είναι οι βασικοί πυλώνες. Υπουργείο Οικονομικών από τη μία, Τράπεζα της Ελλάδος από την άλλη. Έχουν πάρει το φάκελό σας. Από πότε? Από τον Οκτώβριο του 12. Του 12. Ωραία. Από τον Σεπτέμβριο. Από το Σεπτέμβριο του 12. Έχουμε Ιούλιο. Του 13 έχουν περάσει 9-10 μήνες, ας πούμε, κοντεύει να κλείσει χρόνος. Ωραία. Είπατε ότι έχετε μια απάντηση του κυρίου Στουρνάρα που σας λέει ότι έχει τοποθετήσει τις τρεις υπηρεσίες, την υπηρεσία εξωτερικού χρέους, αναρτισμένη είναι αυτή, το Γενικό Λογιστήριο του κράτους και την Τράπεζα της Ελλάδος. Και το στέλνουμε άλλο εξώδικο πριν το μνημόνιο. Αγαπητέ μου Υπουργέ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ενημερώνουμε και τις υπηρεσίες τις τρεις που έχει ενημερώσει ο Υπουργός κατ' εντολή του και λέμε παρακαλώ 5 μέρες πριν το μνημόνιο προλαβαίνουμε κύριοι με τις τεχνικές μας υπηρεσίες και τις δικές σας να κλείσουμε ένα ραντεβού όπου μας πείτε εσείς να κατεβούν τα ομόλογα να μην πάμε στο τρίτο μνημόνιο. Έκτοτε πέρασαν 8 μήνες. Επειδή πέρασαν 8 μήνες, κάναμε μήνυση μετά τις 25 μέρες αφού μπήκαμε και στο τρίτο μνημόνιο. Έκανα μήνυση και στους 302 για εσχάτη προδοσία. Για εσχάτη προδοσία, παράβαση καθήκοντος όπου εκεί μέσα είναι και το άθρο και ο νόμος για τον όρκο τους αν το θέλετε.
και κακουργηματική απιστία. Εγώ έκανα μήνυση στους 302 για τα 600 που δεν πήραν και θα μπορούσαν να πάρουν. Ούτε για το Σύνταγμα, ούτε αν λειτουργεί καλά, ούτε αν δεν λειτουργεί. Όχι, επί συγκεκριμένου λόγου. Εγώ έκανα για τα 600 που δεν πήραν. Οπότε. Έκανα μήνυση για τα 600 που δεν πήρατε. Και ποιος είναι αυτός, μωρέ, που θα πει, μωρέ, απατεώνα εμένα, μορταζώ άλλα. Έκανα στη Βουλή ολόκληρη τους 302 μήνυση εσχά της προδοσίας, γιατί δεν πήραν τα 600 που έφερα. Ούτε για το Σύνταγμα, ούτε για τις άλλες βλακίες που. Να μην πω τη λέξη πράκτορες, θα πω τη λέξη εγκάθετοι. Έχουμε λοιπόν πρακτορικές μηνύσεις αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, έχουν γίνει 60, που υπάρχουν άνθρωποι που κάναν μήνυση λόγω της ψυχής τους και θέλουν να κάνουν την προδοσία. Αλλά υπάρχουν και εγκάθετοι άνθρωποι που κάναν τη μήνυση, όπου μετά την αθώωση, όταν εμφανιστήκαμε εμείς, αυτοί που κάναν μήνυση στο ελληνικό δημόσιο, αντί να έρθουν μαζί μας να πούνε παιδιά να πιαστούμε χέρι-χέρι, να πάμε όλοι μαζί, επιτεθήκαν σε εμάς. Λες. Και ζητήσαμε είτε από την κυβέρνηση είτε από τον ελληνικό λαό να μας δώσει δάνειο, να μας δώσει 1 ευρώ, να μας κάνει κανένα χάρη. Δεν το καταλαβαίνω δηλαδή. Για ποιο λόγο για επίθεση. Κύριε Σωρά, εκτός από αυτό για την απάντηση που σας έδωσε ο κύριος Στουνάρας. Από εκείνο το σημείο και μετά, είχατε κάποια ανοίξη επισήμως από αυτούς τους 3 φορείς που υποτίθεται ότι ψάχνουν την υπόθεσή σας? Καμία. Έτσι, διότι εγώ τι θεωρώ λογικό. Να σας πω εγώ πώς το νιώθω έτσι και τι θεωρώ λογικό. Κοιτάξτε, αν θέλετε, θα σας πω, έχω κάνει μήνυση κακουργηματική στο Έθνος και στην Τράπεζα της Ελλάδος και αυτές οι μηνύσεις τώρα πάνε και με τις 302. Εδώ έχουμε ένα πολύ μεγάλο θέμα. Για πρώτη φορά θα δικάσω τον κύριο Προβόπουλο και πρέπει να δικαστεί. Υπάρχει ένα κατάπτυστο, δώστε μου λίγο αυτό. Το έχω στα χέρια μου. Δώστε μου λίγο. Το έχω στα χέρια μου. Είναι η επιστολή της Τραπέζης Ελλάδος. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι η Τραπέζης της Ελλάδος. Ακούστε. Δώστε μου λίγο. Ναι. Είναι διεύθυνση χρηματοοικονομικών. Ο κύριος Ζερβουδάκης. Ο κύριος Ζερβουδάκης είναι άνθρωπος καριέρας. Αυτό λοιπόν το έγγραφο, το οποίο δεν μιλάει καν για μένα. Δεν μιλάει για μένα αυτό το έγγραφο. Γιατί αλήθεια. Η Federal Stock Trans είναι η custodial agency, ότι δεν έχει, που είναι στον Τρόντο, δεν έχει λέει SWIFT. Γιατί δεν έχει SWIFT? Αυτό συνάγει απάτη. Εδώ μιλάει λοιπόν ότι στο διαδίκτυο υπάρχουν ομόλογα πλαστά. Και λεφτά πλαστά υπάρχουν. Τα δικά μου είναι. Πώς θα κατηγορήσω ότι αυτά που στην τσέπη μου τώρα είναι πλαστά? Αυτό το βλέπω, το αναφέρετε λοιπόν στην εξώδικη δήλωση που έχετε στείλει προς την Τράπεζα της Ελλάδος. Όχι μόνο αυτό. Είναι στα χέρια μου. Όχι. Μιλάω για το συγκεκριμένο το έγγραφο. Ναι. Και τους λέμε, πέστε μας αν είναι δικό σας. Γιατί αν είναι δικό σας, να πάρουμε τα μέτρα μας. Το Έθνος λοιπόν παίρνει αυτό το κατάπτυστο που δεν μιλάει για μένα. Μα δεν μιλάει για μένα πουθενά. Εξάλλου υπάρχουν πολλές αναφορές για πλαστά και ψευδή Treasury International Bills of Exchange στο διαδίκτυο. Τι λες μωρέ? Εσείς η υπηρεσία, το κράτος, όλες οι υπηρεσίες που πληρώνουμε δισεκατομμύρια για αυτές τις υπηρεσίες και παίρνεις από το διαδίκτυο. Δηλαδή στο διαδίκτυο λέει λοιπόν ότι ο πρωθυπουργός κάποιου κράτους είναι αδερφή. Και είναι, θα το δούμε. Όλοι όποιος θέλει βάζει αύριο λοιπόν στο διαδίκτυο ό,τι πληροφορία θέλει. Δηλαδή το διαδίκτυο τώρα μένα λέει πατεώνα κάποια κάθετη. Και οι άλλοι λένε καλό. Τι θα γίνει? Ή δεν υπάρχει θεσμός να κάνουμε τι γίνεται? Άρα λοιπόν αυτό δεν μιλάει καν για μένα. Μιλάει για κάτι. Μιλάει για ότι υπάρχουν ψεύτικα χρήματα, ψεύτικα. Και τα δικά μου είναι. Δεν μιλάει για μένα. Αυτό το κατάπτυστο λοιπόν στέλνουμε ένα εξώδικο στην τράπεζα. Το οποίο λέμε, πέστε μας εντός 5 ημερών τι γίνεται, διαφορετικά θα πάρουμε τα μέτρα μας. Εάν δεν απαντήσετε, λέμε, σε 5 μέρες, θα θεωρήσουμε ότι εσείς το δώσατε στο Έθνος και κάναμε κακουργηματική μήνυση στο Έθνος και στον κύριο Μπόμπολα και στον κύριο. Εγώ να σας πω, κύριε Σωρά, και καθίστε να δούμε τα αποτελέσματα. Είναι γελία τα θέματα. Ναι, επειδή έψαξα το διαδίκτυο και. Τι ψάξατε? Αυτά που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο τώρα, γιατί ξέρετε τι κυκλοφορούν. Και τα ξέρετε και πολύ καλά. Η αλήθεια είναι πια. Εδώ, επειδή έψαξα και το βρήκα και το χαρτί και δεν είναι αυτό Έθνος αυτό. Γιατί κυκλοφορεί. Ξέρετε, ό,τι βγαίνει κυκλοφορεί. Δεν είναι αυτό Έθνος, κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, πρέπει να το βρείτε και εκτός Έθνους. Σας το λέω. Ναι, όχι, το βάλανε και στο Έθνος επίσης. Ναι, εδώ όντως δεν αναφέρει ούτε την National Debt, ούτε το όνομά σας, αναφέρει την Diamond and Diamond. Okay. Λέει. Ναι. Κάνανε μια διαφήμιση. Το ότι κάνετε μια διαφήμιση δεν λέει κάτι σε μένα. Συνάγια πάτη. Είναι γελία τα πράγματα, αλλά οκ. Έγινε μια διαφήμιση. Θέλετε να το διαβάσετε όλο. Ότι φτιάχτηκε μια ΜΚΟ, ας το πούμε έτσι. Δεν λέει αυτό. Λέει η οργάνωση National Debt αναφέρεται σε μια επιπληρωμή καταχώρηση στο διαδίκτυο CNW Canada New Site ως μη κυβερνητικός οργανισμός, φιλανθρωπική οργάνωση με τον Αρτέμιο Σόρα, Δυτικό Μέλος, τον Μανουήλ Λαμπράκη, πρόεδρο, Άντωνι Diamond, Καναδά. Τα ίδια πρόσωπα ήλθαν στη δημοσιότητα το 2011 με την υπόθεση Τράπεζα Ανατολής. Αλλά Τράπεζα Ανατολής. Θα το πιάσουμε αυτό το θέμα. Γιατί θα τους πάρει το κεφάλι στην Ευρώπη αυτό το θέμα. Το οποίο είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει και ελληνικότατο. Αλλά θέλω να βάλω την απάτη. Πού συνάγεται απάτη? Υποτιθέμενη εγγύηση γαλλικού δημοσίου. Υποτιθέμενη. Αυτό λοιπόν
Είναι απάτη, πουθενά. Και λέει λοιπόν αυτό. Εδώ απάνω όμως λέει θέμα από έρευνα επί του ληφθέντους μηνύματος προκύπτουν τα εξής δεδομένα από τα οποία συνάγεται ότι πρόκειται περί απάτης. Σοβαρά. Καταλάβατε. Γιατί τους έκανα εμείς και κουρηματικοί. Αυτά τα στοιχεία είναι ότι συνάγεται για απάτη. Αυτό όμως δεν είναι της τράπεζας. Είναι στην επιστροφή της τράπεζας, αλλά το στείλει ο Ζερβουδάκης για εσωτερική επικοινωνία του κ. Προβόπουλου. Άρα, ακόμα μεταξύ τους μπορούν να λένε ό,τι θέλουν. Όταν αυτό όμως το έγγραφο, δηλαδή μαζί τους μπορούν να μας βρίζουν, ρε παιδί μου, μεταξύ τους, ο Ζερβουδάκης με τον Προβόπουλο, εμείς δεν μπορούμε να μπούμε εκεί στη μέση. Αυτή είναι μια εσωτερική επιστολή από τον Ζερβουδάκη στον Προβόπουλο. Αυτό δείχνει. Φεύγει αυτή η επιστολή και πάει στο Έθνος. Και λέει το Έθνος: Κόλαφος! Πόρισμα της Τράπεζας της Ελλάδος. Πόρισμα της Τράπεζας. Παρακαλώ, πέστε μας αυτό το πόρισμά σας για να πάρουμε θέση. Δεν μίλησε ποτέ η Τράπεζα της Ελλάδος. Δεν μας έστειλε ποτέ απάντηση. Και επειδή δεν μας έστειλε εντός 5 ημερών που τις είχαμε πει, τις κάναμε κακουργηματική διαδικασία και θα ζητήσουμε αποζημίωση, δεν ξέρω αν έχει κάνει ο δικηγόρος, από 100 εκατομμύρια μπροστά. Άρα λοιπόν αυτό, όταν η Τράπεζα δεν μιλάει, σαν να μην είναι δικό της. Ναι. Το Έθνος αυτό έκανε έρευνα και έβγαλε δημοσίευμα ο Μπομπολάς. Που εντελώς τυχαία η εταιρεία του συνεργάζεται με την Eldorado, η οποία είναι επίσημη εταιρεία του Rothschild. Άντε λοιπόν που θα μου πει ο Μπομπολάς. Μην μου ανοίγετε το θέμα των σκουριών τώρα, γιατί θα πάρουν οι φίλοι από τη Χαλκιδική. Χαιρετίσματα στη Χαλκιδική, στους φίλους της Σκουριές. Επειδή ασχολούμαι πολύ με αυτό το θέμα, όλο το χειμώνα ασχολούμαι με αυτό το θέμα. Εγώ εδώ θέλω να σας πω. Εγώ θα σας πω το εξής. Λοιπόν, ωραία. Υπάρχουν, λέει, ψευδή ομόλογα. Ναι, υπήρχαν. Στην Ιταλία πριν από 4 χρόνια συλλάβαν κάποιους. Είναι αλήθεια αυτό. Όχι, είναι άλλα ομόλογα αυτά. Μπράβο, αυτό ήθελα να πω. Συλλάβαν άλλα ομόλογα. Οκ. Εγώ σας λέω γιατί στην Ιταλία είχε γίνει πανικός. Εγώ άλλο θέλω να σας πω. Είστε ενημερωμένοι για αυτό στην Ιταλία. Άλλο θέλω να σας πω. Άλλο θέλω να σας πω. Λοιπόν, υπάρχουν και αναφέρεται και το όνομα ενός Αμερικανού δικηγόρου, Βόσνη, κάπως έτσι λέγεται. Λέμε. Προσέξτε τώρα. Δεν λέμε, άκου. Ούτε δικηγόρου. Άλλο σας λέω. Άλλο θέλω να σας πω. Αυτά δεν υπάρχουν στην Ιταλία, είναι Κινέζος και δεν είναι Αμερικανός. Κύριε Σωρά, άλλο θέλω να πω. Ότι υπάρχουν τέτοιες πράξεις, υπάρχουν επί δεκαετίες. Δεν είναι ούτε η πρώτη φορά, ούτε η τελευταία. Τα δικά μου είναι, παιδί μου. Λοιπόν, η απάντηση υπεύθυνη. Γιατί αυτό σας λέω έχει απορία και ο κόσμος. Εγώ μεταφέρω το ερώτημα του κόσμου. Ωραία, ρε παιδί μου. Υπάρχει αυτή η πρόταση, την έχουν στοιχειοθετήσει, έχουν καταθέσει στους φακέλους τους οι άνθρωποι. Απάντηση υπεύθυνη από τα αρμόδια όργανα. Ναι, κύριε Σώρα, είστε σωστός. Όχι, κύριε Σώρα, είστε λάθος. Δεν υπάρχει. Και κάτι άλλο. Εντάξει, κύριε Σώρα, δεν θέλουμε τα λεφτά σας. Πάρτε τα και φύγετε. Θέλω και αυτή την απάντηση. Να μια απάντηση. Να σας πω και την αλήθεια. Κύριε Σώρα, σας παρακαλώ πολύ, αφήστε μαζί που δεν μας ενδιαφέρει. Γεια σας. Ας μου το πει ένας θεσμός αυτός και είμαστε εντάξει. Εγώ είμαι οκ. Θα μπορούσε να είναι και αυτό μια απάντηση. Γιατί μου δίνει. Εδώ λοιπόν είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Αυτό αναρωτιέται και ο κόσμος. Γι' αυτό και τώρα έχουν ανάψει μεγάλες φωτιές. Άρα λοιπόν τώρα ο Έλληνας ξέρει τι γίνεται. Φτάνει κύριε, μέχρι εδώ. Δεν γίνεται να μας κοροϊδεύετε άλλο. Άρα λοιπόν δεν είναι θέμα οικονομικό. Δεν θέλει η κυβέρνηση λεφτά. Και για όλα τα παιδιά πάνω που πηγαίνανε στη Γερμανία και τους δίνανε βραβεία και κλαίγανε δώστε μας τη δόση και δώστε μας τη δόση. Τι έγινε, παιδιά. Δεν σας τη δίνουν οι Γερμανοί, αφού δεν έχουν λεφτά οι Γερμανοί. Τι να σας δώσουν οι Γερμανοί. Δεν έχουν οι Γερμανοί να σας δώσουν. Σας το είπανε, δεν έχουν. Έχω εξηγήσει καλές φορές ότι η Γερμανία δεν είναι κράτος. Όχι για μένα, για τον παγκόσμιο ιστό. Δεν έγινε ποτέ κράτος. Ξαναείπα ότι η Γερμανία μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υπόγραψαν όλα τα κράτη να μην ξαναγίνει κράτος. Το θυμάστε? Πέστε μου πότε ξανά υπόγραψε ο πλανήτης να ξαναγίνει κράτος. Αυτό λοιπόν το κράτος διαλύθηκε, έγινε οικόπεδο, το κόψαν στη μέση, πήραν το μισό οι Αμερικανοί και το μισό οι Ρώσοι, λειτουργούσε μέχρι πρώτη με 2 LTD. Κάποια στιγμή το 1996 ενός από τις 2 LTD και δουλεύει σαν εταιρεία. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αυτή η εταιρεία την κάνανε κράτος και είναι πάνω, επειδή ξεκίνησε με δανεισμό για να ξαναφτιαχτεί η Γερμανία, ανήκει στους δανειστές όλο το κράτος με ένα σύνταγμα από κάτω, αλλά πάντα πάνω από μία δανειστές, όπου οι δανειστές. Με δανεισμό και κούρεμα. Μην ξεχνάμε το 1953. Έτσι. Το κούρεμα. Άρα λοιπόν μιλάμε για μια Γερμανία η οποία δεν είναι κράτος. Και φυσικά τώρα, μην μου πείτε, μπορείτε να μου πείτε ποιος είναι ο δανειστής της Γερμανίας? Έχει όνομα? Μήπως είναι δόγμα? Ποιο είναι το όνομα λοιπόν του δανειστή της Γερμανίας? Το ξέρετε ότι και η Αμερική το ίδιο θέμα με τη Γερμανία έχει από το 1934. Το γνωρίζετε? Βέβαια. Γι' αυτό και το δολαριάκι. Όσοι ψάχνουν λίγο τα θέματα και βρίσκουν, εντάξει. Ωραία, άρα λοιπόν μπορείτε να μου πείτε ποιος είναι αυτός ο δανειστής, ποιος είναι αυτός ο δανειστής που έχει αυτές τις χώρες. Και αυτές οι χώρες τώρα ήρθαμε σε ένα καταστατικό που κάναμε σαν Ενωμένη Ευρώπη και βάλαμε την πιο μεγάλη χώρα με την πιο μεγάλη βιομηχανία και το σκληρονόμισμα για να βγάλει το ευρώ. Άρα βγάζει το ευρώ μια κοινοπραξία 2 εταιριών
ένα εθνικό, αν το θέλετε, πανεθνικό νόμισμα της Ευρώπης. Πόσο παράνομο είναι αυτό? Με τι κριτήρια? Τους δανειστές μπροστά, αφού δεν έχετε κράτος. Είστε ήδη στους δανειστές. Άρα το χρήμα το δίνουν οι δανειστές. Και όταν θέλετε κάτι, πάτε στους δανειστές. Όπως και τα υπουργεία όλα αυτά, πάνε στους δανειστές για να ζητήσουν τι θέλουν. Ωραία, έτσι με κάνανε εμένα τώρα με τα μνημόνια μου. Αλλά έρχομαι εγώ λοιπόν και λέω να ξεφύγουμε από αυτή την κατάσταση. Ας βάλουμε τα χρήματα. Δεν σας φτάνουν τα 600. Ωραία. Η μετοχή της Ανατολής, αν το θέλετε, που λέγανε για την Ανατολή, είναι χειρότερο σκεπάρνι στο κεφάλι τους και τους το έχει σπάσει από παλιότερα. Έχει σπάσει και της Ευρώπης στο κεφάλι. Η μετοχή της Ανατολής, λοιπόν, έχω κερδίσει και εκεί υπόθεση κατά της Εθνικής Τράπεζας. Είμαι ο μόνος νόμιμος αδιαφιλονίκητος νομέας και κάτοχος των μετοχών, έχοντας ίδιο δικαίωμα με την Εθνική να κάνω ακόμα και καθάριση οτιδήποτε. Εν πάση περιπτώσει, είναι επιστοποιημένες οι μετοχές. Και ο φόρος των μετοχών που έχω χαρίσει 4, δωρήσει θα έλεγα, στην ελληνική δημοκρατία για το ιδιωτικό και δημόσιο χρέος. Έχει βγει ο φόρος 28 δις. Μέχρι που κάναμε και μήνυση στο ΣΔΟΕ να πάρει το φόρο. Επίσημα λοιπόν του λέω: πάρτε το φόρο, κύριε 28. Και για όποιον ξέρει, μπορεί τα 28 δισεκατομμύρια αύριο του φόρου. Στο αρχείο μου φαίνεται έχω την απάντηση. Από το ΣΔΟΕ, ένα λεπτό. Όχι, εμείς έχουμε το φάκελο. Έχουμε τρεις απαντήσεις του ΣΔΟΕ. Άλλη μονά, αν δεν έχετε το φάκελο, δεν το εγώ ή. Το ΣΔΟΕ απαντάει. Τα μεγάλα μου μουέ. Και το ΣΔΟΕ απαντάει ότι κύριε Σωρά θα τα βρείτε με την εφορία σας. Επειδή μιλάμε για ένα ποσό, θέλω να το ξεκαθαρίσουμε στον κόσμο που μας βλέπει. Λοιπόν, μιλάμε για 600 δις. Αυτό δεν είναι ρευστό όμως, κύριε Σωρά. Όχι, είναι πιο ρευστό από ρευστό. Είναι σπάει κόκαλο. Όχι, άλλο θέλω να πω. Δεν είναι, ρε παιδί μου, 600 δισεκατομμύρια δολάρια σε 50 δολάρα. Δεν το λέω. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Να το ξεκαθαρίσουμε. Κοίτα, για να καταλάβει ο κόσμος για να το ξεκαθαρίσουμε το λέω. Μπράβο. Το λεφτό που έχουμε στην τσέπη μας είναι ομόλογο. Μπράβο. Είναι σε μορφή ομολόγου του Αμερικανικού Δημοσίου. Τα λεφτά, τα ευρώ που έχουμε στην τσέπη μας. Ναι. Είναι ομόλογο. Μια μορφή είναι. Εντάξει, μια υποσχετική είναι. Μια υποσχετική είναι. Γιατί δεν έχει αντίκρισμα σε χρυσό γι' αυτό. Παλιά έτυχε το νόμισμα. Τώρα δεν έχει αντίκρισμα σε χρυσό, οπότε μια υποσχετική είναι. Σας δίνω εγώ 50 ευρώ και. Εντάξει, όχι, καλά το λέτε, δεν είναι έτσι. Ακούστε. Για να βγει λοιπόν ένα νόμισμα πρέπει να βάλει assets μέσα. Ναι. Δηλαδή έτσι για να καταλάβετε. Για να πω κάτι. Εμείς χρηματοδοτούμε και άλλες χώρες. Τελουσιακά στοιχεία για να καταλαβαίνει τον κόσμο. Εμείς χρηματοδοτούμε και άλλες χώρες. Δηλαδή, παράδειγμα, θα σας πω με τους Μάορι που έχει γίνει μεγάλη ιστορία. Βεβαίως, οι Μάορι έχουν χρηματοδοτηθεί και χρηματοδοτούνται. Είναι σε διαδικασία μαζί μας. Είναι έθνος οι Μάορι. Δεν είναι κράτος. Είναι άλλο το έθνος, άλλο το κράτος. Τώρα γίνανε και κράτος. Δηλαδή, μέσα στη Νέα Ζηλανδία, η Νέα Ζηλανδία είναι των αυτοχθόνων Μάορι. Δεν είναι των Νέων Ζηλανδών που εσύ, ο Έλληνας, ο Εγγλέζος, όλοι φτιάξατε μια κυβέρνηση και πήγατε εκεί πέρα. Είστε άπικοι, καταλαβες. Οι άνθρωποι είναι έθνος, είναι πανάρχιο έθνος. Όπως και η Ελλάδα είναι έθνος, έτσι. Εμείς ήμασταν έθνος και γίναμε κράτος. Κάποιοι άνθρωποι δεν είναι έθνοι. Δηλαδή η Ελβετία δεν είναι έθνος. Η Ελβετία είναι 172 χαρακτήρες ανθρώπων. Η Αμερική δεν είναι έθνος. Πώς είναι έθνος η Αμερική? Εντάξει, Αμερική, ειδικά αν εξαιρέσουμε τους αυτόχθονες τους Ινδιάνους, εντάξει, όλοι οι άλλοι είναι. Πολλά κράτη λοιπόν είναι κράτη και δεν είναι έθνη. Η Ελλάδα είναι έθνος. Οι Μάορι είναι έθνος. Κερδίσαν ένα δικαστήριο λοιπόν στο United Nations και στην παγκόσμια αγορά και πήραν μια συγκεκριμένη έκταση το που εκεί φτιάχνουν το κράτος τους. Εμείς χρηματοδοτούμε το έθνος των Μαωρί. Έχουμε και άλλα λοιπόν κράτη που χρηματοδοτούμε. Στα κράτη που δεν είναι στο ευρώ και στο δολάριο, προσέξτε τι σας λέω. Τα IBOE αυτά είναι ή έχεις χρυσό ή έχεις IBOE, είναι το ίδιο πράγμα. Οπότε βάζοντας το IBOE μέσα στο οικονομικό τους κομμάτι και στην οικονομική χρηματοπιστωτική τους ικανότητα, τυπώνουν χρήματα. Προσέξτε το τι είπα. Δηλαδή, όταν χρηματοδοτούμε μια χώρα εκτός Ευρώπης και εκτός Αμερικής, αν το θέλετε, δηλαδή στο Βιετνάμ παράδειγμα, το Βιετνάμ έχει δικό του νόμισμα. Δεν παίρνει το IBOE να πάρει δολάριο αμερικάνικο. Παίρνει το IBOE, μπαίνει στην Παγκόσμια Τράπεζα, έχει μια πολύ ειδική διαδικασία που αδύνατον το τηλεθέτης δεν την καταλάβει, όμως υφίσταται και κόβει νόμισμα του κράτους του. Αυτό είναι χρηματοδότηση. Για να γίνει κάτι τέτοιο, θα πρέπει το κράτος να μας παραθέσει πού θα διαθέσει τα χρήματα. Τι θα φτιάξει, δρόμους, σχολεία, αυτά, ιστορίες, μαρίνες, λιμάνια, εργοστάσια. Όλα αυτά τα έργα κάνουν ένα case. Εδώ λέμε τώρα, έχουμε αυτό το ποσό τέλος πάντων σε μορφή ομολόγου. Ναι. Ωραία. Το οποίο είναι ρευστοποιήσιμο. Το οποίο είναι ρευστοποιήσιμο ανά πάσα στιγμή. Ανά πάσα στιγμή. Έτσι. Το οποίο ρευστοποιείται στην Ούτως ή άλλως όλα τα ομόλογα εδώ που τα λέμε, δηλαδή και όλα και τα απλά ομόλογα που λέμε. Δεν είναι έτσι. Άλλο το αμερικάνικο τώρα, δηλαδή, αν είχε τη Γουατεμάλα, δεν θα έχει ρευστοποιήσει. Σε μέγεθος, ναι, δεν το συζητάω. Αν είχε τη Κύπρου, δεν υπήρχε να πάρει φράγκο. Και το δικό μας με δυσκολία. Ακριβώς. Τα δικά μας με δυσκολία πια. Επειδή το δικό σου δεν περνάει πουθενά, σκουπίδια. Κάποτε που λέγανε κάποιο πολιτικό, να μην πω το όνομά του τώρα για να μην. Εντάξει, είναι μερικοί που βρίσκουν την άκρη. Μου πετάω το γάντι μου λέει τώρα να μην σου πω τι άλλο θα μου πετάξει, αλλά λέμε να αγοράσει, λέει, είναι 1 εκατομμύριο ομόλογα. Ωραία, να σας πω και κάτι. Όλοι αυτοί που έκαναν πρόκληση και με προκαλέσανε, τους προκαλώ λοιπόν
Στις 30 Μαΐου με τον δικηγόρο μου κατέθεσα ρευστό από τραπεζικό λογαριασμό δικού μας ιδρύματος 1.175 για το μετοχικό κεφάλαιο το 12% της Εθνικής Τράπεζας. Το κατέθεσα στις 30 του μήνα. Δεν τα είχε μαζέψει. Έχω όλα τα στοιχεία για να ξαναγίνει εκπομπή και να βρω όλα τα στοιχεία, να του σπάσετε τα κεφάλια, να δείτε γιατί τι ζώα μιλάμε. Είχαν βγει όλοι και λέγανε η τράπεζα να μείνει σε ελληνικά χέρια, κάπου δουλεύουν. Αυτό το σύστημα βγήκε για μένα. Δεν πιστεύω ότι θέλαν τώρα να πείσουν τον Έλληνα να πούμε ότι η Εθνική Τράπεζα είναι ελληνική. Μέχρι χτες πεισμένος ήταν. Ήρθα εγώ και άλλαξα και τάραξα τα νερά. Ότι η Εθνική δεν υπάρχει ελληνική, μόνο υδρότα και αίμα έχει μέσα. Με αποτέλεσμα, κύριε, να κάτσει να συζητήσουμε και να πάνε λοιπόν όλα αυτά τα πολιτικά παιδιά που δεν ξέρω τι θα κάνουν από αύριο και δεν ξέρω τι θα διαχειριστούν. Δηλαδή, οκ, ρε φίλοι μου, να βγείτε εσείς όλοι οι πολιτικάτζες, να βγείτε αύριο διαχειριστές εσείς, να βγείτε όλοι οι πρωθυπουργοί. Τι θα κάνετε, τι θα διοικήσετε, με τι λεφτά θα πάτε εσείς στη Μέρκελ, τι να κάνετε. Εδώ πήγαν αυτοί που είχαν σοβαρά contact με τη Μέρκελ. Λοιπόν, θα πάτε εσείς να διοικήσετε, ωραία. Άντε, δώστε σε όποιον θέλετε τη διοίκηση. Με τι λεφτά θα διοικήσει, με τι θα πληρώσει, θα τον σφίξουν κι άλλο οι Ευρωπαίοι, κι άλλο οι άλλες οι κλίκες, άντε μην πω το όνομά τους. Άρα λοιπόν, τι να διοικήσετε, γιατί όλοι αυτοί δεν είναι μαζί μου. Κύριε Σόρα, επειδή κλείνουμε και επειδή σας ακούω έτσι, θα σας κάνω μια ερώτηση όπως τη νιώθω εγώ τώρα, έτσι όπως σας ακούω. Πέρα από το κομμάτι το οικονομικό, αυτό που συζητάμε, η πολιτική σας ενδιαφέρει? Σαν πολιτική, να ασχοληθείτε. Κοιτάξτε, έχετε. Το ανθρώπινο είναι από μόνο του πολιτικοποιημένο και είναι πολιτικό. Ωραία. Όλοι ασχολούμαστε με τα κοινά. Θέλετε να μάθετε τι θα κάνω κόμμα? Ας πούμε, δεν υπάρχει κόμμα για μένα. Όλα τα κόμματα είναι ξενόφερτα και είναι μόνο στην τελεία στην πρόταση. Η πολιτική είναι αυτό που κάνουμε τώρα. Αυτό που κάνουν αυτοί είναι πετία, δεν είναι πολιτική. Και σήμερα δεν έχουμε καμία δημοκρατία. Έχω ξαναπεί, είναι φεουδαρχική κομματοκρατία. Να βγάλουμε αυτό που θα με διοικήσει. Γιατί είναι λίγο να διοικήσει, είναι τόσο. Δηλαδή, πόσο δύσκολο είναι να διοικήσουν οι Έλληνες στην Ελλάδα τους. Και σε μια δημοκρατία οι αποφάσεις να είναι εκλεγμένες. Γιατί θα πρέπει να βάλω σένα ή εσένα? Όλοι αυτοί θα είναι στην εξουσία, αλλά για να κάνουν ήδη τις εκλεγμένες αποφάσεις. Γιατί θα πρέπει να βγάλω κάποιον ο οποίος μπορεί αύριο να μου κάνει την ψυχή, όπως τώρα δηλαδή. Όπως είδαμε τον Μπουτάρη. Δεν μπορούμε να πετάξουμε τον Μπουτάρη. Έβαλε την αλβανική σημαία, έβαλε την τουρκική, δεν ξέρω ποια άλλη θα βάλει, έβαλε την Ισραηλίτικα. Λέω ότι να είναι σε μια χώρα δικιά μου και δεν μπορώ να το στείλω κάπου. Να του πω εσύ χτύρ δεν μου κάνεις. Γιατί ο νόμος είναι έτσι. Θα πρέπει λοιπόν, τουλάχιστον αυτό δεν είναι πολιτική. Δηλαδή, αν κάπου ξεφύγει από τον έλεγχο ή πείσει κάποιον και πρέπει να καταστραφεί η Ελλάδα, δεν θα μπορεί κάποιος να βάλει ένα φρένο? Δηλαδή, μου λέτε ότι έχουμε μηχανήματα χωρίς φρένα, απλά μόνο γκάζι. Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε. Άρα λοιπόν, μην μιλάμε για πολιτική και για κόμμα. Δεν με ενδιαφέρει το κόμμα και δεν θα γίνει ποτέ κόμμα. Εγώ μιλάω για συνέλευση Ελλήνων. Συνέλευση Ελλήνων σημαίνει εμείς οι Έλληνες, μωρέ, ξέρουμε τι θέλουμε όλοι μας. Τι διαφορετικό θες εσύ από μένα και όλοι κάποιοι? Πέστε μου τι διαφορετικό θέλετε. Υπάρχει κάτι διαφορετικό που θέλεις? Δηλαδή, τι ακριβώς είναι? Δεν υπάρχω. Αν καταλάβετε, πέστε μου ότι αύριο δεν υπάρχω εδώ πέρα στη ζωή σας, παιδί μου. Δεν υπάρχω τίποτα. Πώς τα κύλαγε, ποια θα ήταν? Πέστε μου, δώστε μου μια λύση εσείς να την εκτελέσω. Να βοηθήσω εσάς να πάω κάπου. Δεν θέλουμε χρήματα, να μην τα πάρουμε. Είναι άσχημα, είναι κακά, είναι τι? Σου έχει πει κανείς τίποτα, σου μίλησε η Αμερική? Σου μίλησε κανένα πρεσβεία? Σου μίλησε κανένα FBI, κανένα CIA, σου είπε τίποτα? Σου είπε κανένας? Σου είπε το Υπουργείο, σου δεν σου μιλάει? Άστα, γιατί τα Wikileaks καλά δουλεύουν. Ωραία, πέστε μου λοιπόν. Όχι, δεν λέω για το δικό σας θέμα. Λέω για το πώς χειρίζεται το FBI και τη CIA. Για καθίστε λοιπόν τώρα, έχουν βγάλει βρώμες. Έχει ένταλμα, λέει. Άντε βρε ζώα, αν έχω ένταλμα είναι δικιά μου δουλειά. Και αν έχω κάνει κάτι, έχω πληρώσει τη ζωή μου και ακόμα κάνω θα ξαναπληρώσω. Εσείς τι πρέπει να κάνετε, να μου πείτε? Για εξηγήστε μου. Με αυτό θα κλείσουμε τη σημερινή μας συζήτηση. Εγώ σήμερα σας γνωρίσα, το λέω, έτσι. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στο δελτίο. Εγώ να ευχαριστήσω και το κανάλι αλλά και εσάς. Να είστε καλά. Και πραγματικά γιατί φωνάζατε και στο κανάλι σας ότι ο κύριος Κατζαφέρης με φωνάζει και δεν έρχομαι. Εγώ πάντως να ξέρετε. Και ποια είναι η εφημερίδα του ΚΚ? Ποιος, ο Ριζοσπάστης? Ναι, και ο Ριζοσπάστης να με φωνάξει, θα πάω να κάνω συνέντευξη. Γιατί? Για μένα είναι μέσα μαζικής ενημέρωσης και το μέσο μαζικής ενημέρωσης ή ο δημοσιογράφος θα πρέπει να λέει τα πράγματα αυτά όπως είναι. Και μερικά πράγματα δεν μπορούμε να έχουμε διαφορές μεταξύ μας. Υπάρχουν πράγματα που δεν μπορούμε να έχουμε διαφορές. Τώρα, ο κύριος Κατζαφέρης έχει ένα πολιτικό κόμμα. Δικαίωμά του, ας κάνει καλώς καγωμένο. Το τι έχω κάνει εγώ. Άρα λοιπόν θέλω να μην χρεωθώ το κανάλι. Γι' αυτό και τα φορά που σας έλεγα. Όχι. Εγώ θα μιλήσω για μένα και κλείνουμε. Ότι εδώ είμαστε ένα δελτίο, είναι ελεύθερο, βγαίνει ο καθένας και μιλάει ελεύθερα. Ναι, γιατί η συχνότητα, έχω ξαναπεί, είναι του ελληνικού λαού, αγαπητέ. Μην έτσι. Λοιπόν, δηλαδή, αν έχω ένα κανάλι, εγώ θα πρέπει να λέω μόνο τα δικά μου. Αν είναι δυνατόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά κι εσείς. Φίλες και φίλοι, πριν κλείσουμε,
Αύριο είναι Κυριακή. Περισσότεροι δεν δουλεύετε. Κάποιοι άλλοι δουλεύουμε. Δυστυχώς. Έτσι είναι τα πράγματα. Οπότε να δούμε τι καιρό θα κάνει. Πάμε να δούμε την πρόγνωση του καιρού.